νύμφιν και κοσμημένην το ανδρύ αυτής. Εις την εικόνα αγαπητή μου της Εκκλησίας ως νύμφης που κατέρχεται από τον ουρανόν των καινούριων εις την γη την καινούρια, λέγαμε την περισμένη φορά, σημειούται ότι είναι ετοιμασμένη και κοσμημένη. Στη δεύτερη αυτή εικόνα, ως πόλης, θα ενθυμίστε λέγαμε, και ως νύμφη. Και ως πόλης ανελήφθαμε, ως νύμφη αναλύωμε. Ότι εμφανίζεται ετοιμασμένη και στολισμένη. Αυτό θα πει ετοιμασμένη και κοσμημένη. Τι σημαίνει ετοιμασμένη? Είναι καταρχάς η χρονική ετοιμασία της Εκκλησίας. Πρέπει δηλαδή να συμπληρωθεί ο αριθμός των σεσωσμένων που είναι μόνο εις τον Θεόν γνωστός. Πότε θα έρθει δηλαδή ο Χριστός εις τον κόσμο? Όταν θα συμπληρωθεί ο αριθμός των Αγίων. Ποιος είναι αυτός ο αριθμός των Αγίων? Γνωστός μόνο εις τον Θεόν. Έτσι, όταν επί παραδείγματι με τις εκτρώσεις που κάνουν οι άνθρωποι, με τον κάθε τρόπο που οι άνθρωποι κινούνται να λιγοστεύεται ο πληθυσμός, οι Άγιοι, οι οποίοι βέβαια δεν είναι όλος ο πληθυσμός της γης δυστυχώς, αλλά ανάμεσα σε αυτόν τον κόσμο τον πολύ θα είναι οι Άγιοι, προφανώς λιγοστεύουν. Και συνεπώς αργεί ο χρόνος της Δευτέρας του Χριστού παρουσίας, επειδή ακριβώς εμείς παρατίδομαι των χρόνων αυτών με το να μην δίδομαι Αγίους εις την Βασιλεία του Θεού. Η Θεία Λειτουργία, θα λέγαμε, είναι ένας τρόπος πληρώσεως αυτού του αριθμού, διότι μετά τον καθαγιασμό των τιμίων δώρων λέμε «Ωστε γενέστε της μεταλαμβάνουσιν εις νύψιν ψυχής εις άφεσιν αμαρτιών εις κοινωνίαν του Αγίου Πνεύματος εις βασιλείας ουρανών πλήρωμα», στο να γεμίσει η βασιλεία των ουρανών. Μα εάν όμως δεν προσερχόμεθα στην πνευματική ζωή, πώς θα γεμίσει η βασιλεία των ουρανών? Γι' αυτό το λόγο σας είπα, αναμένεται χρονικά η προετοιμασία της νύμφης. Αυτό που λέγει συνεπώς εδώ ο Ευαγγελιστής Ιωάννης, ετοιμασμένη και κοσμημένη, δηλαδή έτοιμη και στολισμένη. Αυτό το έτοιμη αναφέρεται εις την χρονική προετοιμασία της Εκκλησίας. Διότι λέγαμε την περασμένη φορά ότι η νύμφη είναι η Εκκλησία. Αλλά είναι όμως και η ποιοτική ετοιμασία της Εκκλησίας, που είναι τα δικαιώματα των Αγίων. Δηλαδή, όπως λέγει εκεί στην Αποκάλυψη 19,8, είναι οι αρετές των Αγίων. Έτσι δεν είναι μόνο να γεμίσει η Βασιλεία του Θεού, αλλά και ποιοτικά να γίνεται καλύτερα και καλύτερα. Ο κάθε πιστός εις τον παρόντα κόσμον επέχει θέση νύμφης, που ετοιμάζεται και χρονικά και ποιοτικά να προϋπαντήσει των ηθείων Χριστών. Σας θυμίζω την παραβολή των 10 παρθένων, που εκεί βλέπει κανένας ότι οι 5 φρόνιμες ετοίμασαν τα λιχνάρια τους να έχουν λάδι. Οι 5 μωρές ανόητες, άμυαλες, δεν εφρόντισαν να έχουν λάδι. Εδώ τι βλέπει κανείς σε αυτές τις 10 παρθένους? Βέβαια ο αριθμός 5 και 5 είναι για να βγάλει κάθε υποψία ο Κύριος ποσοστού σωτηρίας ανθρώπων. Αν ήταν 8 και 2
θα λέγαμε ότι οι 8 δεν θα σωθούν, οι 2 θα σωθούν, το 20% θα σωθεί, το 8, το 80% δεν θα σωθεί. Βάζει ο Κύριος 5 και 5 να βγάλει κάθε υποψία. Διότι κάποτε ρωτήθηκε αν είναι πολλοί εκείνοι που θα σωθούν, και ο Κύριος δεν είπε αν είναι λίγοι πολλοί, είπε να αγωνίζεστε να σωθείτε, να μπείτε δια της στενής πύλης. Συνεπώς η παραβολή των 10 παρθένων δείχνει, δίνει το μέτρο αυτής της ετοιμασίας. Ίσα λέει έτοιμες οι 5 και μπήκαν εις τον λιμφόνο με τον λιμφίον. Οι άλλες έμεναν να παίξουν. Τι ήταν εκείνο που έπρεπε να τις κάνει να ετοιμαστούν? Και ο χρόνος και η ποιότητα. Είχαν καιρό, μπορούσαν να αγοράσουν λάδι, να ετοιμαστούν και να έχουν και επαρκές λάδι. Προσέξτε, είχαν, αλλά όχι επαρκές. Συνεπώς, εδώ απαιτείται και η χρονική και η ποιοτική προετοιμασία του κάθε πιστού. Ως προς το «και κοσμημένη», που είναι το αντίστοιχο με την ποιοτική ετοιμασία της νύμφης εκκλησίας, ωραίες εικόνες μας δίδει τόσο το βιβλίο του Άσματος των Ασμάτων, όσο και ο 404ος ψαλμός. Επιτρέψατε μου μια πολύ πρόχειρη και γρήγορη επιλογή από το βιβλίο Άσμα Ασμάτων να σας διαβάσω. Το κάνω γιατί θα ήθελα να σας δώσω μια ευκαιρία μιλήσεως στο βιβλίο αυτό. Ένα βιβλίο που πάρα πολύ χρησιμοποιείται από τους νηπτικούς πατέρες και ταυτόχρονα μένει άγνωστο στον πολύ τον κόσμο. Δεν τολμούμε δε ένεκα του ερωτικού του χαρακτήρος να το αναλύσουμε απάμβονος ή σε ιδιαιτέρους κύκλους, διότι πρόκειται για ένα ερωτικό ποίημα. Αλλά αυτό το ερωτικό ποίημα, ένα ειδήλιο δηλαδή, που είναι ο νυμφίος ή νύμφη, δεν είναι πραγματικά ερωτικό με την έννοια τη σαρκική. Θα δείτε μάλιστα πως τελειώνει το βιβλίο αυτό, θα σας διαβάσω το τελευταίο χωρίο. Αλλά είναι μία εικόνα της νύμφης εκκλησίας, νύμφης συναγωγής από την Παλαιά Διαθήκη, νύμφης εκκλησίας στην Καινή Διαθήκη και του νυμφίου Θεού, νυμφίου Χριστού. Συνεπώς όλοι οι πατέρες εκκλησίας μας αντελήφθησαν ότι δεν είναι εδώ παρά ένας αιώνιος διάλογος αυτού του νυμφίου Χριστού μετά της νύμφης εκκλησίας, εις τας αιωνίους συναφίας της Βασιλείας του Θεού. Λοιπόν, σας διαβάζω μερικά χωρία. Ιδού η καλή η πλησίον μου, ιδού η καλή οφθαλμή σου περιστερέ. Δεν θα σας διαβάσω το κείμε, τη μετάφραση, αλλά θα σας διαβάσω μια απόδοση που είναι ένα είδος ερμηνείας, όπως γίνεται από τον αείμνηστο Τρεμπέλα. Ιδού είσαι ωραία, πολύ αγαπημένη μου σύντροφε, ιδού είσαι ωραία, τα μάτια σου ελκυστικά και κατακάθαρα περιστέρια. Αυτά τα λέει ο νυμφίος στη νύμφη. Η νύμφη απαντά: ιδού ή καλός ο αδελφιδός μου και έγε ωραίος, προσκλίνει ημών σύσκιος. Ιδού σύ είσαι πανέμορφος και καλός και πολυαγαπημένε μου αδελφέ. Τον αποκαλεί αδελφιδούν, αδελφιδών, δηλαδή αδελφών, αγαπητικών, αγαπημένων. Συ και όχι εγώ έχεις φυσικών και όχι επίκτητον το κάλος της ηθικής τελειότητος. Ευρίσκεσαι τώρα επικλίνης
στρωμένης με χλόη και άνθη, κάτω από παχύσκια δέντρα, τόσο πολύ συγκατεύεις και ταπεινώθεις δια να απαλλάξεις την νύμφη σου από την ασχημία της. Ήρθες από τον ουρανό στη γη, στους ανθρώπους, ανάμεσα στους ανθρώπους, για να τους απαλλάξεις από την ηθική τους ασχήμια. Αυτά που σας διαβάζουν από σπάσματα και δεν είναι στη συνέχεια, ως κρίνον εν μέσω ακανθών ούτως οι πλησίων μου αναμέσων των θυγατέρων, λέει ο νυμφίος, σαν κρίνο που ξεπετιέται μέσα στις αγκαθιές, οι οποίες δεν μπόρεσαν να το πνίξουν. Έτσι ξεπροβάλλει και η ωραία συντροφός μου μέσα στις άλλες του κόσμου κορασίδες, άνθος κατακόκκινον από το αίμα των μαρτύρων της, κρίνων πάλευκον από την αγνότητα των παρθένων της. Η Εκκλησία πάντοτε, πάντα η Εκκλησία, η νύμφη, η αγαπημένη είναι η Εκκλησία. Ευώδες από την αγιότητα των τέκνων της. Αδελφιδός μου εμεί, καγώ αυτό, οπιμένον εν της κρίνης. Ο αγαπημένος μου αδελφός είναι για μένα εξ ολοκλήρου δικός μου, και εγώ είμαι εξ ολοκλήρου για αυτόν. Αφοσιωμένη και παραδομένη σε αυτόν, που ποιμένει τα πρόβατά του όχι σε αγκάθια και κοινά χορτάρια, αλλά εις τα ευώδη κρίνα της αγνής και αγίας ζωής. Είναι τόσο ωραίος αυτός ο στίχος, θα τον ξαναδιαβάσω. Σημειώσατε διότι στο πρωτότυπο είναι ποίημα. Αδελφιδός μου εμή, καγώ αυτό, ο ποιμένον εν της κρίνης. Αυτός που είναι ποιμένας και βόσκει τα προβατά του ανάμεσα στα κρίνα. Τι ωραία έκφραση αυτή. Επικίτην μου εν νυξή, εζήτησα ονιγάπησεν η ψυχή μου. Εζήτησα αυτόν και ούχε εύρον αυτόν. Εκάλεσα αυτόν και ούχι πικουσέ μου. Στο κρεβάτι μου κατά τις νύχτες τον ανεζήτησα, τον οποίον, αυτόν τον οποίον αγάπησε η ψυχή μου. Τον εζήτησα και δεν τον βρήκα. Τον φώναξα, αλλά δεν με άκουσε. Ο νυμφίος φαίνεται, μη ακούγοντας τις επικλήσεις της νύμφης, δια να καταστεί ποθινότερος εις αυτήν και να τη γυμνάσει σε μεγαλύτερα ταπείνωση και πίστη. Είναι εκείνο που οι μάρτυρες έλεγαν τους τρεις πρώτους αιώνας, αλλά και σήμερα επαναλαμβάνουμε, και πάντα στους αιώνες θα επαναλαμβάνεται αυτό, όποτε η Εκκλησία κακουχεί. Κύριε που είσαι, Κύριε που είσαι, και μοιάζει ο Κύριος να κοιμάται. Μοιάζει όμως. Είναι ο αναπεσόν που έπεσε να κοιμηθεί, αλλά με τα μάτια ανοιχτά, όπως πολύ ωραία τον ζωγραφίζουμε. Ο αναπεσόν μοιάζει ότι κοιμάται, αλλά αγρυπνεί επί της Εκκλησίας του. Δια να καταστεί στην Εκκλησία του, να την κάνει δηλαδή να τον νιώσει πιο πολύ τον Χριστόν, και να τον αναζητήσει με περισσότερο πόθο. Κήπος και κλεισμένος, αδελφοί μου νύμφοι, κήπος και κλεισμένος, πηγή εσφραγισμένη, λέγει ο αδελφιδός, ο αγαπητός, ο αγαπημένος, ο νυμφίος. Κήπος κλεισμένος, περιφραγμένος δια του φραγμού των θείων εντολών, ανοιχτός μόνον εις των νυμφίων και εις τους αφοσιωμένους εις αυτόν. Παράδεισος άχραντος και ευθαλής είσαι, αδελφοί μου νύμφοι. Κήπος κατάκλειστος εις των αμετανόητων κόσμων της αμαρτίας, δεν μπορεί να μπει ο αμαρτωλός μέσα στην Εκκλησία. Πηγή αστήρευτος και ζωηφόρος, σφραγισμένη με βασιλική σφραγίδα, την οποία
μόνος ο νυμφίος σου δικαιούται να ανοίξει. Σε αυτό που είπα ότι μόνον οι πιστοί είναι στην εκκλησία, αν μου πείτε τόσοι αμαρτωλοί είναι μες στην εκκλησία, ναι, τους ξέρει ο Θεός ποιοι είναι εκείνοι που δεν είναι ενωμένοι μαζί του. Δεν είναι εκκλησία εκείνοι οι οποίοι γράφονται στα μητρώα, αλλά εκείνοι οι οποίοι έχουν οργανικών σύνδεσμων με τον Χριστό. Σας θυμίζω την παραβολή της αμπέλου. Εγώ είμαι η άμπελος η αληθινή, είμαι στα κλίματα, δηλαδή οι κλιματόβεργες. Κάθε κλιματόβεργα που δεν αποφέρει καρπών, ο πατήρ μου ο ουράνιος την κόβει και την πετάει και πετιέται και ξηραίνεται και μπαίνει μετά στο καμίνι του πυρός, όπως μαζεύουμε τις κλιματόβεργες άμα ξεραθούν για να πυρώσουμε το φούρνο. Δηλαδή σημαίνει δεν έχεις οργανικό σύνδεσμο με τον Χριστό, θα ξεραθείς. Και όταν ξεραθείς είσαι μόνο για την κόλαση. Μη λοιπόν νομίσετε ότι όσοι είναι γραμμένοι ως χριστιανοί αποτελούν και την εκκλησία. Μη το νομίσουμε αυτό. Όταν η εκκλησία επί παραδείγματι εμφανίζεται άμμωμος και άσπυλος από και την Καινή και την Παλαιά Διαθήκη, πως είναι άμμωμος χωρίς μόμον και πως είναι άσπυλος χωρίς πύλων και λεκέ, όταν υπάρχουν τόσοι αμαρτωλοί άνθρωποι? Ναι, η αληθής εκκλησία είναι άμμωμος και άσπυλος πραγματικά. Κήπος και κλεισμένος, αδελφοί μου νύμφοι, καταβήτω αδελφιδός μου εις κήπον αυτού και φαγέτο καρπών ακροδρίων αυτού, λέγει η νύμφη. Ας κατεβεί ο αγαπημένος μου αδελφός εις τον κήπο του, δική του είναι η εκκλησία, γι' αυτό λέγει στον κήπο του, και ας φάγει τους καρπούς των δένδρων του. Εις αυτόν οφείλεται η άνθησης και η καρποφορία, ότι κι αν έχω δικό του είναι, η υπαρξής μου και όλη η συγκομινή του κήπου μου δική του δημιουργία είναι. Εις ήλθον εις κήπον μου αδελφοί μου νύμφοι, ετρίγησα σμύρναν μου με τα αρωμάτων μου, έφαγον άρτων μου με τα μέλιτός μου, έπιον ίνων μου με τα γαλακτός μου. Φάγετε πλησίοι και πίετε και μεθύστητε αδελφοί. Εμπήκα στον κήπο μου που είναι δικός μου, αφού και εσύ αδελφοί νύμφη αναγνωρίζεις ότι εγώ τον εφύτευσα και από εμέ μεγαλύνθη. Ετρίγησα μόνος μου την ευώδη Σμύρνα μου με τα άλλα αρώματά μου, που όλα συμβολίζουν τα σαρετά σου ο εκκλησία και τα διεμέ θυσία σου. Έφαγα τον άρτον μου, ήπια και τον ίνον με το γάλα μου. Φάγετε φίλοι και διπλανοί μου και πιείτε αδελφοί όσοι θέλετε και όσων περισσότερον μπορείτε. Από τον ειδικό μου ίνον δεν με θύσκεται ποτέ κανείς, δεν με θάει ποτέ κανείς. Θυμηθείτε, λάβετε, φάγετε, τούτο εστί το σώμα μου, πίετε εξ αυτού πάντες, τούτο εστί το αίμα μου. Εγώ καθεύδω, ακούστε τι ωραίος αυτός ο στίχος, εγώ καθεύδω και η καρδία μου αγρυπνεί, φωνή αδελφιδού μου κρούει επί την θύρα μου. Άνοιξον μια αδελφή μου, η πλησίον μου περιστερά μου, τελεία μου, ότι η κεφαλή μου επλήθη δρόσου και η βόστριχή μου ψεκάδων νυκτός. Μάλιστα αυτό το πρώτο νημιστήχιο, εγώ καθεύδω και η καρδία μου αγρυπνεί, στους νηπτικούς έχει ως εξής: εγώ κοιμάμαι των φυσικών ύπνων, αλλά η καρδιά μου επαναλαμβάνει την ευχή κατά τη διάρκεια του ύπνου. Μη σας κάνει καθόλου εντύπωση, είναι πραγματικό της. Κύριε Ιησού Χριστέ ελεησόν με, Κύριε Ιησού Χριστέ ελεησόν με, Κύριε Ιησού Χριστέ ελεησόν με. Κοιμάται ο άνθρωπος των φυσικών ύπνων, αλλά όμως η καρδία αγρυπνεί. Πώς αγρυπνεί? Ένα μυστήριο, αλλά αγρυπνεί πραγματικά. Και έχει ο άνθρωπος
πλήρη συνείδηση αυτής της επαγρυπνήσεως της καρδίας. Θα μου πείτε αδύνατον. Θα σας πω δυνατότατο και αληθέστατο. Η απόδοση. Εγώ κοιμάμαι και η καρδιά μου είναι ξύπνια, γεμάτη έννοια και αγάπη για αυτόν. Φωνή του αγαπημένου μου αδελφού ακούεται στην πόρτα. Άνοιξε μου αδελφή, πλησιεστάτη μου σύντροφε, αγνή περιστερά μου, τελεία μου καλονή, διότι η κεφαλή μου γέμισε δροσιά και τα πυκνά μαλλιά μου υγράνθησαν από την ψηλή βροχή της νύχτας. Εις κάθε ράθιμον και μία γρυπνούσαν εν προσευχή ψυχήν ούτω κρούει εις την θύρα της καρδίας της ονυμφίος, προβάλλον την καταφρόνηση που με την αδιαφορία μας του δεικνύομεν τα υστερούντα εις ζήλο προβατά του. Φάρινξ αυτού γλυκασμή και όλος επιθυμία. Ούτως αδελφιδός μου και ούτως πλησίον μου θυγατέρες Ιερουσαλήμ. Τον χάνει εκείνη. Είναι 8 κεφάλαια το όλο βιβλίο. Είναι ένα περίφημο στο διάλογό του. Γι' αυτό σας προκαλώ επίτηδες το κάνω αυτό, να σας δημιουργήσω την επιθυμία να πάτε να το διαβάσετε το άσμασμάτων. Θα δείτε εκεί σε αυτόν τον διάλογο, εκείνο χτυπάει την πόρτα, ιδού έστηκα επί την θύραν. Αυτό βέβαια είναι από την Αποκάλυψη, αλλά το λέγω τώρα εγώ σαν φράση. Και βλέπει, είχε μια τρύπα η πόρτα και μπαίνει το χέρι από εκεί για να ανοίξει το εσωτερικό πόμολο. Άνοιξε μου, λέγει, γιατί το αγιάζι της νύχτας έπεσε στα μαλλιά μου. Ωχ καημένε, του λέγει εκείνη, ξέρεις τώρα έχω πλύνει τα πόδια μου και είμαι στο κρεβάτι, πού να ξανασηκώνουμε. Απεσύρθει το χέρι και απομακρύνεται εκείνος. Γιατί να του πω ότι είμαι στο κρεβάτι και τι θα πει θα λερώσω τα πόδια μου. Είναι η ταλαιπωρία που θα μπει ο πιστός όταν ανοίξει την πόρτα της ψυχής στο Χριστό. Και ξέρετε ποια είναι αυτή η ταλαιπωρία? Η σταυρική περιπέτεια μέσα στην ιστορία. Για μια στιγμή λοιπόν δηλιάζει, προσέξτε, η σταυρική περιπέτεια μέσα στην ιστορία. Δηλιάζει και θέλει να καλοπεράσει στη ζωή αυτή. Πώς να λερώσει τα πόδια, της εκείνη. Και τι κάνει τώρα? Εκείνος φεύγει. Μετανοεί εκείνη. Σηκώνεται, ανοίγει την πόρτα. Κοιτάζει στον δρόμο, δεν είναι πουθενά. Και τώρα ξυπόλει, τι τρέχει στον δρόμο. Βρίσκει τις θυγατέρες στη Ιερουσαλήμ. Μήπως είδατε τον αγαπημένο μου? Ποιος είναι αυτός ο αγαπημένος σου που ζητάς? Και αρχίζει η περιγραφή. Έχει έτσι τα μάτια του, έτσι τα μαλλιά του, έτσι τη φωνή του. Φάρινξ αυτού γλυκασμή. Ο λαιμός του, λέγει, είναι όλο γλύκα και όλος επιθυμία. Ούτως αδελφιδός μου, αυτός είναι ο αγαπημένος μου, και ούτως πλησίον μου, αυτός είναι ο σύντροφός μου. Θυγατέρες Ιερουσαλήμ. Εγώ το αδελφιδό μου και αδελφιδός μου εμεί, ο ποιμένον εν της κρίνης. Εγώ η εκκλησία, η θριαμβεύουσα και η στρατευωμένη, ανήκω εξ ολοκλήρου εις τον αγαπημένο μου αδελφόν, και ο προσφυλέστατός μου αδελφός ανήκει σε μένα. Αυτός που ποιμένει τα πρόβατά του στα πάλευκα και ευώδη κρίνα, σύμβολα της ευαγγελικής διδασκαλίας του και των ναμάτων της χαριτός του. Τι σάφτη η Αιγύπτουσα, ως η όρθρος, καλή ως σελήνη, εκλεκτή ως ο ήλιος, θάμβος ως τεταγμένε. Ποια είναι αυτή που φαίνεται σαν την αυγή, λέγει ο νυμφίος, ωραία σαν τη σελήνη, εκλεκτή και απαστράπτουσα σαν τον ήλιο, καταπληκτική σαν τις αγγελικές παρατάξεις? Σύμβολα των εμφανίσεων της Εκκλησίας κατά τας διαφόρους εποχάς και καταστάσεις του περιβάλλοντος.
Είδωρ πολύ ούδην ίσετε σβέσε την αγάπη, και ποταμή ου συγκλήσουσι αυτήν. Το νερό το πολύ δεν θα μπορέσουν να σβήσουν την αγάπη, και ούτε όταν όλα τα ποτάδια, τα ποτάμια συγκλεί, το κλεί με ύψιλον, συγκλείς από το κατά κλείζω, συγκλήσουσιν αυτήν, δεν θα την πνίξουν. Θυμηθείτε εκείνη την γυναίκα στην Αποκάλυψη που έχει τον ήλιο στο κεφάλι και τη σελήνη στα πόδια, που είναι η Εκκλησία, Θεοτόκος, Εκκλησία. Όταν αναδύεται το θηρίον της Αποκαλύψεως, δηλαδή ο Αντίχριστος, ο δράκον, συγγνώμη, και βγάζει νερό όταν είδε ότι το παιδί που γεννήθηκε περιμένοντας να το καταφάγει, ο Ιησούς Χριστός, Θεοτόκος, και αναλαμβάνεται στον ουρανό, δεν έχει πια τίποτα να πολεμήσει με τον ιόν αυτής της γυναικός, παρά μόνο με τη γυναίκα, με την Εκκλησία, και την καθιστά ποταμοφόρητον. Βάζει, λέει, νερό από πίσω της να την πνίξει. Είναι τα διάφορα ρεύματα, τα ιδεολογικά ρεύματα, τα δαιμονικά αυτά ρεύματα που υπάρχουν στην ιστορία για να καταπνίξουν την Εκκλησία. Αλλά εκείνη σώζεται. Πώς σώζεται? Από την αγάπη. Ακούστε ξανά το στίχο. Είδωρ πολύ ούδην ίσετε σβέσε την αγάπη. Όσα κι αν πέσουν επάνω στην Εκκλησία, εκείνοι που αγαπούν τον Χριστό δεν μπορεί να σβήσει η αγάπη τους. Και ποταμοί ου συγκλήσουσιν αυτήν, και οι ποταμοί δεν θα την πνίξουν. Και τελειώνει ως εξής, αγαπητοί μου, ο τελευταίος κατά τελευταίος στίχος. Καλεί ο νυμφίος τους φίλους και έχει μάθει ότι η νύμφη ψάλλει ωραία, και της λέγει: έλα να μας ψάλλει να σ' ακούσουμε. Και εκείνη του λέγει: φύγε αδελφοί δέ μου, και ομοιώθητη τη δορκάδη ή τον ευρώ των ελάφων επιόρη των αρωμάτων. Ακούστε παρακαλώ, ακούστε παρακαλώ αυτό το στίχο. Εάν ήταν ερωτικό ποίημα και δεν είχε συμβολικόν χαρακτήρα, θα κατέληγε το ιδίλιο σε ένα ευτυχές τέλος. Εδώ δεν έχουμε αυτό το ευτυχές τέλος κατά τα ερωτικά δεδομένα και τις ερωτικές διαστάσεις. Αλλά τι? Εκείνη απαντάει: φύγε αγαπημένη μου, και μοιάσε με τη δορκάδα ή ακόμα με το ελαφόπουλο, και πήγαινε στα βουνά των αρωμάτων. Δεν μαλώσε μαζί του, δεν πρόκειται περί μαλώματος, δεν τα χάλασαν, αλλά σημαίνει αυτό ακριβώς, όπως και εδώ παρατηρείται σε μια σημείωση στο βιβλίο, ότι αυτό αποδεικνύει τον συμβολικό χαρακτήρα του βιβλίου. Τι δηλαδή? Ότι δεν ήρθε η ώρα να μείνεις ακόμα στον κόσμο. Φύγε, πήγαινε στα βουνά των αρωμάτων, από εκεί που ήρθες. Δηλαδή ενυνθρώπησες, αλλά πήγαινε στη βασιλεία σου. Εγώ ακόμα έχω δουλειά εδώ στη γη. Εγώ η νύμφη έχω ακόμη να δουλέψω, έχω να κακοπαθήσω. Αλλά όταν όμως θα έρθει η ώρα, ασφαλώς τότε θα έρθεις να με πάρεις. Αυτός είναι ο πνευματικός, αγαπητοί μου, χαρακτήρ του βιβλίου Άσμα Ασμάτων. Και βλέπει κανείς την νύμφη Εκκλησία πως κινείται έναντι του νυμφίου της Χριστού. Αλλά είναι και η κάθε νύμφη ψυχή. Ο καθένας μας από εμάς είναι μια νύμφη που έχει τον νυμφίο Χριστό και κινείται πάντοτε με τον τρόπο που, και τη διαδικασία που σας διάβασα. Αλλά και στον 44ο ψαλμών υπάρχει εκεί η όλη η εικόνα του νυμφίου και της νύμφης. Δύο-τρεις επιλογές από τον ψαλμόν αυτόν. Αφού υμνείται ο νυμφίος ως πολύ ωραίος, δυνατός, νικητής βασιλεύς,
πλήρης Θείας Χάριτος και του οποίου ο θρόνος είναι αιώνιος, έρχεται ο έπαινος της νύμφης Εκκλησίας και λέει: παρέστη η βασίλισσα εκ δεξιών σου, ενηματισμό διαχρήσω, περιβεβλημένη, πεπικυλμένη, στολισμένη. Άκουσον θύγατερ, και είδε και κλείνον το ούσου και επιλάθου του λαού σου και του οίκου του πατρός σου. Άκουσε θυγατέρα, σκύψε να σου πω στ' αυτή. Ξέχασε το λαό σου από όπου προέρχεται, των εθνικών κόσμων και τον οίκο του πατέρα σου, όλους τους συγγενείς σου εκείνοι οι οποίοι δεν αποτελούν εκκλησία. Και έτσι θα επιθυμήσει ο βασιλιάς την ομορφιά σου, γιατί αυτός είναι Κύριός σου. Και προσκυνήσεις αυτό, θα τον προσκυνήσεις. Πάσα η δόξα της θυγατρός του βασιλέως έσωθεν. Εν κροσωτής χρυσής περιβεβλημένη, πεπικυλμένη. Είναι όλη στολισμένη από στολίδια η θυγατέρα του βασιλέως. Από μέσα. Τι απει από μέσα, με αρετές. Και ήκουσα φωνής μεγάλης εκ του ουρανού λεγούσης, ιδού η σκηνή του Θεού μετά των ανθρώπων και σκηνώσει μετά αυτών, και αυτοί λαός αυτού έσονται και αυτός ο Θεός μετά αυτών έστε. 21,3. Ό,τι προηγουμένως είπε ο Ιερός Ευαγγελιστής για αυτές τις ωραιότατες εικόνες της Εκκλησίας ή της Βασιλείας του Θεού ως πόλης καινούρια και ως νύμφη, έρχεται τώρα, αγαπητοί μου, να μας δώσει μία περισσότερα διασάφηση. Η φωνή που ακούει ο Ευαγγελιστής και ήκουσα φωνής μεγάλης εκ του ουρανού λεγούσης, ιδού η σκηνή του Θεού, αυτή η φωνή δεν είναι βεβαίως του Χριστού, αλλά είναι αγγέλου φωνή, η οποία αναγγέλει, αφού δείχνει αυτή την καινούρια Ιερουσαλήμ και την νύμφη Χριστού, σαν σκηνή του Θεού, δηλαδή το ενδιέτοιμα του Θεού που είναι πια κοινό μαζί με τους ανθρώπους. Ο χώρος στον οποίο θα κατοικεί ο Θεός μαζί με τους ανθρώπους. Εκείνο το ακατανόητο που γράφει ο προφήτης Βαρούχ και της ανθρώπης συνανεστράφει, ότι ο Θεός συνανεστράφει τους ανθρώπους, αυτό το ακατανόητο που θα έπρεπε να το ειρμήνευαν, πώς τάχα να το ειρμήνευαν, ή εκείνο το υπόδες αυτού έστησαν επί την Σιών, στο όρος Σιών, δηλαδή στο λόφο που είναι η Ιερουσαλήμ, στάθηκαν τα πόδια του. Πώς πρέπει να το ειρμήνευε η συναγωγή, η ραβίνη, με την έννοια ότι ο Θεός προστατεύει, με την έννοια ο Θεός βλέπει από ψηλά και αγαπά τους ανθρώπους. Ποτέ δεν θα πήγαινε στο μυαλό τους ότι αυτά τα πόδια του Θεού, ποια πόδια, έχει ο Θεός πόδια, βεβαίως έχει πόδια αφού έγινε άνθρωπος, ότι θα εστέκονται τα πόδια του εις το όρος Σιών, και από εκεί και ανελήφθη στον ουρανό. Βεβαίως της ανθρώπης συνανεστράφη, που λέγει ο Βαρού, κατά κυριολεξία. Δεν υπάρχει κανένα περιθώριο ερμηνείας αλληγορικής, συμβολικής. Κατά λέξη, κατά κυριολεξία, ό,τι ακριβώς λέει το κείμενο, συνανεστράφει τους ανθρώπους. Πώς θα μπορούσαμε τώρα εδώ να πούμε ότι ο Θεός θα στήσει τη σκηνή του μαζί με τους ανθρώπους? Θα ξαναδιαβάσω: ιδού, να, η σκηνή του Θεού μετά των ανθρώπων. Έχουμε τώρα το προηγούμενο. Πράγματι ο Θεός θα κατοικεί
μαζί με τους ανθρώπους. Είναι ακατανόητο, είναι καταπληκτικό, κι όμως έτσι είναι. Για να δει κανείς την αγάπη του Θεού, πρέπει να πούμε ότι αυτή η σκηνή, όπως εμφανίζεται στο όραμα, είναι η πρωτότυπος. Είναι εκείνη που έδειξε ο Θεός εις τον Μωυσέα, τύπος της οποίας έπρεπε να είναι η σκηνή του μαρτυρίου όταν θα κατασκευάζεται εις την έρημο, και η οποία σκηνή του μαρτυρίου περιείχε την κυβωτό της Διαθήκης. Του λέγει εκεί ο Θεός του Μωυσέως: ώρα, πρόσεξε, ό,τι ακριβώς είδες. Άρα είδε ο Μωυσής την ουρανία σκηνή, αυτή που τώρα βλέπει ο Ιωάννης. Πρόσεξε, ακριβώς έτσι θα κατασκευάσεις. Διότι ήθελε με τον τρόπο αυτό να εκφραστεί ότι αυτή η σκηνή του μαρτυρίου ήταν τύπος εκείνης της σκηνής. Και ακόμη, όπως η σκηνή του μαρτυρίου ήταν πάντοτε στο κέντρο του στρατοπέδου, πάντοτε όταν έφευγαν για να πάνε σε άλλο τόπο, προηγείτο η σκηνή του μαρτυρίου, φερωμένη υπό των Λεβιτών και των ιερέων. Όταν εστρατοπέδευαν, τότε η διάταξη του στρατοπέδου ήταν προς Ανατολάς τρεις φυλές, προς Νότων τρεις φυλές, προς Δυσμάς τρεις φυλές, προς Ανατολάς, προς Δυσμάς, προς Βοράν, προς Νότων, ανά τρεις φυλές. Και στο κέντρο η σκηνή του μαρτυρίου, εις τύπον ότι ο Θεός στρατοπεδεύει εις το κέντρο του λαού του. Εκεί στην Παλαιά Διαθήκη ήταν ο τύπος. Αυτό που βλέπει τώρα ο Ιωάννης είναι το πρωτότυπο. Αλλά θα πει ο Απόστολος Παύλος, Εβραίους 8,2, ότι η το πρωτότυπο στρατόπεδο είναι η Εκκλησία, και η σκηνή του Θεού είναι ότι αυτός ο Θεός κατοικεί μες στην Εκκλησία, ανάμεσα στους Αγίους, στους πιστούς. Αυτή τώρα η σκηνή που δεν είναι τύπος αλλά το πρωτότυπο, δεν κατασκευάζεται από ανθρώπους. Την σκηνή, θα πει λοιπόν ο Απόστολος Παύλος, την αληθινήν ειν έπηξεν ο Κύριος και ουκ άνθρωπος. Την έστησε ο Θεός, ο Κύριος, όχι άνθρωπος. Συνεπώς αυτή η σκηνή είναι αχειροποίητος. Η βασιλεία του Θεού είναι αχειροποίητος. Εδώ βλέπει κανένας να υπάρχει η μεγάλη νοσταλγία του ανθρώπου μετά από την απώλεια του αρχαίου παραδείσου, μέσα στον οποίον παράδεισον ο άνθρωπος είχε κοινωνία μετά του Θεού. Ναι, ο Αδάμ είχε κοινωνία μετά του Θεού. Όταν ο Αδάμ μπορούσε να λέγει «άκουσα τη φωνή σου και φοβήθηκα και κρύφτηκα», ο Θεός του λέγει «γιατί κρύφτηκες, γιατί άκουσα τη φωνή σου και φοβήθηκα και γιατί φοβήθηκες, μήπως παρεύεις την εντολή μου». Ο διάλογος αυτός τι σας θυμίζει? Σας θυμίζει ότι υπήρχε κοινωνία μετά του Θεού και του Αδάμ. Υπήρχε κοινωνία η οποία διαταράσσεται με την αμαρτία, την παρακοή. Αυτή η κοινωνία θα μείνει μέσα στο ανθρώπινο γένος, στην ψυχή του ανθρωπίνου γένους, ως βαθιτά την νοσταλγία. Δεν υπάρχει τίποτε πιο νοσταλγικό στον άνθρωπο από του να ξαναγνωρίσει τον Θεό και να έχει κοινωνία μαζί του. Και ο άθεος που θα έλεγε «δεν θέλω να γνωρίζω τον Θεό, δεν υπάρχει για μένα ο Θεός, δεν πιστεύω τίποτε», στο βάθος υπάρχει και αυτή η νοσταλγία, και σε αυτόν
μόνο που είναι διαταραγμένη. Θέλετε να σας το πω πώς είναι? Σε μια επιφάνεια ηρεμούντος νερού καθρεπτίζεται κανείς. Στο ίδιο αυτό νερό, αν πετάξουμε μια πετρούλα, κάνει κυμάτωση και δεν μπορούμε πια να δούμε το πρόσωπό μας. Δεν σημαίνει ότι το πρόσωπό μας δεν καθρεπτίζεται μέσα, αλλά σημαίνει ότι δεν μπορεί να αποδοθεί ο καθρεπτισμός, επειδή έπαθε διαταραχή η επιφάνεια του νερού. Έτσι και εδώ, αγαπητοί μου, αυτός που λέγει είμαι άθεος, είναι ταλέπορος, έχει μαυρίσει η ψυχή του και έχει διαστραφεί αυτή η νοσταλγία, έχει πάθει αλλίωση, είναι πόθος πανανθρώπινος αυτός, το να ξαναδημιουργήσει ο άνθρωπος κοινωνία με το Θεό. Όλα τα άλλα είναι υποδεέστερα. Αυτό είναι στην κορυφή. Έτσι το βλέπουμε να εκφράζεται με καθαρό τρόπο από την Αγία Γραφή, που καθρεπτίζει αδιατάραχτα στην επιφάνεια των πραγμάτων την πραγματικότητα. Εδίψεις εν η ψυχή μου προς τον Θεόν τον ισχυρό των ζώντα. Πότε ήξω, πότε θα έρθω και οφθήσομαι το προσώπο του Θεού. Ψαλμός 41,3. Αυτό είναι ο πανανθρώπινος πόθος. Διότι τώρα, όπως λέγει ο Απόστολος Παύλος, Α' Κορινθίους 13,12, βλέπομεν άρτη διεσόπτρου εν ενίγματι, τότε δε πρόσωπον προς πρόσωπον. Τώρα βλέπουμε μέσα από έναν καθρέπτη. Πώς? Ενιγματοδός, εν ενίγματι. Έχω τον καθρέπτη εδώ μπροστά και βλέπω τα αντικείμενα ή το πρόσωπο του Θεού μέσα στον καθρέπτη, μένοντας ο Θεός από πίσω μου. Δεν βλέπω το πρόσωπό του. Έκφρασης μένει ο Θεός από πίσω μου. Δεν βλέπω το πρόσωπό του. Πού το βλέπω? Μέσα στον καθρέπτη. Τι θα πει αυτό? Βλέπω το είδωλό του. Δηλαδή ενιγματοδός γνωρίζω το Θεό. Τότε, πότε τότε? Τότε, όταν θα βρεθώ στη βασιλεία του, θα τον δω πρόσωπον προς πρόσωπον. Σαφώς γράφει ο Ευαγγελιστής Ιωάννης, Α' Ιωάννης 3,2, εκείνο το περίφημο, αγαπητοί, νυν τέκνα Θεού εσμέν. Είμαστε τώρα παιδιά του Θεού και ούπο εφανερώθη τι εσώμεθα, και ακόμα δεν φανερώθηκε τι θα είμεθα. Είδαμεν δε, γνωρίζουμε δε, ότι εάν φανερωθεί, όταν θα φανερωθεί τι θα είμαστε, όμοι αυτό εσώμεθα. Θα είμεθα όμοι με εκείνον, τον Χριστόν, ότι οψώμεθα αυτόν καθώς εστί, γιατί θα τον δούμε όπως είναι. Εκείνο το καθώς εστί, χωρίς να χωράει καμία, κανένας υπενιγμός, αλληγορίες κλπ. Καθώς εστί. Πώς? Όπως τον είδαν οι μαθητές όταν τον είχαν αμέσά τους, όταν είχε αναστηθεί και τον έβλεπαν. Μόνο που τώρα η Θεία του Δόξα υπήρχε τότε, αλλά περιεστέλετο δια τα μάτια των μαθητών. Τώρα θα αποδίδεται όλη εκείνη η Θεία Δόξα. Όπως τον έβλεπαν τότε, θα τον δουν και τότε, θα τον δουν και τώρα στη Βασιλεία του Θεού όλοι οι πιστοί. Και ότι ο Θεός θα κατοικήσει μετά των ανθρώπων, αυτό πολλές φορές το έχει βεβαιώσει ο Θεός. Λέγει επί παραδείγματος το Λεβιτικόν 26,11, και θύσω, λέγει ο Θεός, την σκηνήν μου εν ημίν, και εμπεριπατήσω εν ημίν, και έσομαι ημών Θεός, και ημείς εσεσθέμι λαός. Θα έρθω, λέγει, να βάλω τη σκηνή μου ανάμεσά σας και να περπατήσω ανάμεσά σας,
και θα είμαι Θεός σας και θα είσαστε λαός μου. Μία μικρή σημείωση πάνω σε αυτό. Ισχύει όχι για το χωρίο που σας διάβασα και για το προηγούμενο από το, από τον Ψαλμό των 41, «Εδίψει η ψυχή μου προς τον Θεό των ισχυρών των ζώντα». Μπορεί, αν ανοίξετε ένα βιβλίο, προσέξτε παρακαλώ, σας παρακαλώ, πολύ προσέξτε εδώ, πάρα πολύ προσέξτε αυτό που θα σας πω. Αν ανοίξετε ένα βιβλίο, το Ψαλτήρι, δείτε την ερμηνεία, θα γράφει το εξής μέσα: «Επιθυμούσα πολύ να έρθω στο ναό σου να προσκυνήσω». Και να πείτε εσείς, μα όλα τα χωρία που σας ερμηνεύω της Παλαιάς Διαθήκης έχουν μια ιστορική διάσταση και προφανώς δεν αναφέρονται σε εκείνα τα οποία μας ερμηνεύεται. Είναι η απορία των ορθολογιζών των καθηγητών του Πανεπιστημίου, ίσως και του Γυμνασίου. Είναι η απορία των ορθολογιζών, τον τ' άκουσα κάποτε από το στόμα ενός ορθολογίζοντος καθηγητού Πανεπιστημίου, ότι οι πατέρες της Εκκλησίας μας δεν δίδουν την ερμηνεία σωστά στα χωρία της Παλαιάς Διαθήκης. Να, θα λέγε κανείς, σε αυτό το σημείο θα βάλουμε τη σκηνή του μαρτυρίου και ο Θεός θα είναι μαζί μας ως παρουσία. Υλικό σημείο δε της παρουσίας του θα είναι η σκηνή, θα μας προστατεύει. Αυτό φανερώνει η άγνοια της Αγίας Γραφής. Παντελή άγνοια της Αγίας Γραφής. Ορθά οι πατέρες της Εκκλησίας μας δεν μένουν, ξεκινούν, αλλά δεν μένουν από την ιστορική διάσταση της Παλαιάς Διαθήκης. Ξεκινούν, δέχονται, είναι η βάση η ιστορική διάσταση, αλλά δεν μένουν στην ιστορική διάσταση. Απλούστατα διότι, όχι διότι έτσι το θέλουν οι πατέρες να ερμηνεύουν, αλλά γιατί έτσι είναι. Το κλειδί της ερμηνείας είναι μέσα στην Καινή Διαθήκη από τον ίδιο τον Χριστό και τους θεοπνεύσους Αποστόλους, πως εκείνοι χρησιμοποιούν την Παλαιά Διαθήκη, που σημαίνει ότι όλο το φάσμα, το ιστορικό φάσμα της Παλαιάς Διαθήκης είναι εσχατολογικών. Είναι εσχατολογικών, που θα πει η αναφορά του είναι στα έσχατα και πέρα από τα έσχατα, στη Βασιλεία του Θεού. Το λέγω για εκείνους που προσβάλλουν την Παλαιά Διαθήκη και λέγουν ότι η Παλαιά Διαθήκη είναι η ιστορία ενός λαού και δι' ασίμου λαού, μια ιστορία που δεν είναι ένδοξη όπως είναι των Ελλήνων και τίνων άλλων, και δεν μας χρειάζεται να μελετούμε την Παλαιά Διαθήκη. Σας το έχω ξαναπεί, η κακοβουλία υπάρχει ή άγνοια, ή το ένα ή το άλλο, το αποτέλεσμα είναι το ίδιο. Και σας ειδοποιώ να το ξέρετε, η Παλαιά Διαθήκη έχει ιστορική διάσταση αλλά εσχατολογική προοπτική. Αυτό δεν θα το ξεχάσετε ποτέ. Και θα το πω άλλη μια φορά, όχι γιατί μας αρέσει από την αλαζονία μας να ερμηνεύουμε έτσι την Αγία Γραφή, αλλά διότι το κλειδί της ερμηνείας είναι στην Καινή Διαθήκη από τον ίδιο τον Χριστό και τους μαθητάς. Συνεπώς, όταν λέγει εδώ ο Θεός «Θύσω την σκηνή μου εν ημίν», δεν αναφέρεται στον παλαιόν Ισραήλ μόνον με την ιστορική του διάσταση τότε. Αναφέρεται στην Εκκλησία και πέρα από την ιστορική Εκκλησία, στη θριαμβεύουσα Εκκλησία, στη Βασιλεία του Θεού. Και ο Ιεζεκίλ, αγαπητοί μου, 37,27, σημειώνει: «Και έστε και θα είναι η κατασκήνωσή μου, λέει ο Θεός, εν αυτής, και έσομαι αυτής Θεός, και αυτοί μου έσονται λαός». Και ο Ζαχαρίας, 8,8, και ο Ιερεμίας, 30,31, 38,33, το ίδιο πράγμα σημειώνουν, για να μην πολυπραγμονώ.
η βασική δε προϋπόθεσης θεωρίας του προσώπου του Θεού όταν θα κατασκηνώσει ανάμεσα στους πιστούς είναι η καθαρότητα της καρδιάς. Ποιο? Τώρα παρακαλώ, αυτό που ξέρετε όλοι σας, ακούσετε το με όσα είπαμε, τι διαστάσεις ερμηνείας παίρνει. Μακάρι η καθαρή την καρδία, ότι αυτοί τον Θεόν όψονται. Ευτυχισμένοι είναι ο μακαρισμός, Ματθαίος 5,8. Ευτυχισμένοι αυτοί που είναι καθαροί στην καρδιά, γιατί αυτοί θα δουν τον Θεό. Δεν είναι έκφρασης, είναι πραγματικότητα. Είναι ακριβώς αυτή η πραγματικότητα, αυτός ο ρεαλισμός για τον οποίο τόση ώρα μιλάμε. Και εξαλείψει από αυτόν ο Θεός παν δάκρυον από τον οφθαλμόν αυτών, και ο θάνατος ουκέστε έτη, ούτε πένθος, ούτε κραυγή, ούτε πόνος, ουκέστε έτη, ότι τα πρώτα απήλθον. Πέρασαν τα πρώτα, δεν υπάρχουν πια αυτά. Τα αγαθά, αγαπητοί της Βασιλείας του Θεού, της καινούργιας, δηλαδή Ιερουσαλήμ, είναι εκφέρονται θετικός και αρνητικός. Και θετικός με την παρουσία του Θεού, όσα λέγαμε μέχρι τώρα. Αρνητικός δε με την απουσία όλων εκείνων των επιπτώσεων του προπατορικού αμαρτήματος, δηλαδή τα δάκρυα, ο θάνατος, το πένθος, η κραυγή και ο πόνος. Και όχι βέβαια αυτά δάκρυα και θάνατος και πένθος και κραυγή και πόνος με την έννοια που έχουμε όταν ο άνθρωπος αρρωσταίνει, πονάει, βογκάει και πεθαίνει, αλλά και με όλες εκείνες τις πολεμικές περιπέτειες που οι άνθρωποι μεταξύ τους έχουν και που δημιουργούν συμφορές επί συμφορών, σφαγές, λαϊλασίες, καταστάσεις πνιγυρές, και εκεί ακούγεται η κραυγή και ο πόνος και σημειώνεται ο θάνατος. Ό,τι δεινά δηλαδή που εκφράζονται με τα δάκρυα, με τον πόνο, με την κραυγή, με το θάνατο. Αυτά λέγει πια δεν θα υπάρχουν. Δεν θα υπάρχουν. Σημειώνει και βεβαιώνει ο Ισαΐας: αφήλεν Κύριος ο Θεός παν δάκρυον από παντός προσώπου. Ισαΐας 25,8. Αφήρεσε, λέγει ο Κύριος ο Θεός, κάθε δάκρυο από κάθε πρόσωπο. Συνεχίζει Ισαΐας 65,16. Επιλύσονται την θλίψην αυτών την πρώτην, και ούκ αναβήσετε αυτόν επί την καρδίαν. Θα ξεχάσουνε την πρώτη του θλίψη, ό,τι πέρασαν στη ζωή, την επιγεία ζωή, και δεν θα ανεβεί πια στην καρδιά τους. Δηλαδή δεν θα υπάρχει πια τίποτα από αυτά. 51,11 Ισαΐας και 35,10 σημειώνει: επικεφαλής αυτών αγαλίασης και ένεσης και εφροσύνη καταλήψετε αυτούς. Θα τους καταλάβει εφροσύνη, χαρά, αγαλίασης. Απέδρα δραπέτευσε, απέδρα οδύνη και λύπη και στεναγμός. Αυτά που τα έχουμε πάρει και τα λέμε στις κηδείες και στα μνημόσυνα. Απέδρα, απέδρα θα πει εδραπέτευσε. Ξέφυγε πια. Δεν υπάρχει η οδύνη, η λύπη και ο στεναγμός. Πάντως, εκείνο που πρέπει να κατανοήσουμε είναι το εξής: ότι τα δεινά που μαστίζουν την ανθρωπότητα, όπως είναι η αρρώστια, ο πόνος, ο στεναγμός, ο θάνατος, αυτά, αγαπητοί μου, δεν μπορούν, προσέξτε σας παρακαλώ αυτό το σημείο, δεν μπορούν να υπερνικηθούν με την επιστήμη ή με τη λύση του κοινωνικού προβλήματος. Δεν μπορούν αυτά να λυθούν. Και δεν μπορούν να λυθούν γιατί απλούστατα έχουν ο πόνος, ο θάνατος, όλα αυτά
έχουν μεταφυσική διάσταση και θα υπερνικηθούν μόνον από τον ανακεφαλαιωτή των πάντων, Κύριον Ιησού Χριστόν, με εκείνο τον μεγαλειώδη και βαρισίμαντο λόγο, ιδού και να ποιώ πάντα. Να, όλα τα κάνω καινούργια. Έτσι πολύ πλανάται η ανθρωπότητα να πιστεύει ότι θα εξαλειφθούν αυτά τα δεινά έξω από την ενέργεια του Θεού. Αναμφισβήτητα, η επιστήμη μπορεί λίγο να βοηθήσει. Ξέρετε σαν τι μοιάζει η επιστήμη? Μοιάζει σαν μια μικρή βοήθεια που μπορεί να δεχθεί ο άνθρωπος σαν μια παρηγορία στην κοιλάδα αυτή του κλαθμόνος. Τίποτε άλλο. Μια μικρή βοήθεια. Πόσες φορές βλέπουμε και θα το βλέπουμε να σηκώνει ο γιατρός τα χέρια και να λέει: ό,τι είχα να κάνω το έκανα, δεν μπορώ πια τίποτα να κάνω. Να σηκώνουν εκείνοι που κυβερνούν τους λαούς και να λέγουν: ό,τι μπορέσαμε κάναμε να μην γίνει σύραξης πολέμου. Έγινε, τι να κάνουμε? Γιατί απλούστατα αυτά δεν μπορούν να θεραπευθούν όσο ζούμε εδώ, εις τον κόσμο αυτόν. Θα το πω άλλη μία φορά, γιατί τον περασμένο αιώνα υπήρχε μία υπεραισιοδοξία, επειδή εμεσουρανούσε ο υλισμός ότι η επιστήμη θα έλυε όλα τα προβλήματα και τις ανάγκες του ανθρώπου. Και επειδή αυτή η ελπίδα ότι η επιστήμη θα λύσει και σήμερα όλα αυτά τα προβλήματα του ανθρώπου μέχρι σημείου, τι ανοησία. Εκείνοι που έχουν χρήματα, είτε στην Αμερική, όταν πεθάνουν τους βάζουν σε κατάψυξη τα σώματά τους, μήπως μέσα σε 5, 10, 50 χρόνια, δεν ξέρω, η επιστήμη βρει τον τρόπο να επαναδώσει την ζωή. Διότι αφού δεν πιστεύουν σε ψυχή, ο υλισμός δεν πιστεύει σε ψυχή, συνεπώς αν τώρα κάνουμε κάποιες μαλάξεις, να το πω έτσι χοντρικά, στο ήδη κατεψυγμένο σώμα, όχι όμως αποσυντεθειμένο, και το βοηθήσουμε, αυτό θα αρχίσει να αναστήνεται και αυτός πάλι θα ξαναναστηθεί και θα υπερνικηθεί ο θάνατος. Αυτά, αγαπητοί μου, είναι φρούδες ελπίδες. Ας το καταλάβουμε. Όσο και αν παρατείνουμε τη ζωή, πόσο έχουμε καταφέρει 5-10 χρόνια να παρατείνουμε κατά μέσον όρο την ανθρώπινη ζωή? 15-20 πόσο να πάμε? Για να μην πω βέβαια ότι στην αρχαιότητα ζούσαν οι άνθρωποι πολλά χρόνια. Τώρα δεν ζούμε πολλά χρόνια. Τώρα δεν. Όταν λέω τώρα, όχι σήμερα, στα τελευταία 3.000 χρόνια. Δεν ζούμε πολλά χρόνια πια. Ελάχιστοι άνθρωποι ζουν πολλά χρόνια. Δεν μπορεί λοιπόν να λυθεί το πρόβλημα. Δεν είναι δυνατόν να λυθεί το πρόβλημα με τον τρόπο αυτόν, διότι κάνουμε μία μόνο μετάθεση, τίποτε άλλο. Τι είναι λοιπόν η επιστήμη? Καλή είναι, σωστή είναι, ωραία είναι. Να ξέρουμε όμως τα όρια της. Θα μας βοηθήσει όσο τούτο είναι δυνατόν. Ο ανακεφαλαιωτής, θα το πω άλλη μία φορά, ο ανακεφαλαιωτής των πάντων είναι ο Ιησούς Χριστός. Αυτός που θα πει: ιδού και να ποιώ πάντα. Να, όλα τα κάνω καινούργια. Και όλα αυτά θα τα εξαλείψει ο Χριστός, διότι όπως λέγει χαρακτηριστικά, τα πρώτα απήλθον. Πέρασαν τα πρώτα. Ποια πέρασαν? Ποια είναι αυτά τα πρώτα? Γράφει ο Άγιος Ανδρέας Κεσαρίας. Τα πρώτα απήλθον σημαίνει ότι η των Αγίων κακοπάθεια και των ασεβών η αλαζονία πέρας ήλυθεν εκατέρω τούτων κατάλληλων. Και οι μεν που κακοπαθούσαν και οι δε που αλαζανευόντουσαν πέρασαν αυτά. Όλα πέρασαν, όλα τέλειωσαν. Και ο Αρέθας γράφει τα πρώτα. Ποια είναι τα πρώτα? Τα πρώτα απήλθον. Τα πρώτα, τα από παραβάσεως Αδάμ, τη φθορά υπολειφθέντα. Όλα εκείνα
τα οποία τελικά υπευλήθησαν στη φθορά από την παράβαση του Αδάμ. Όλα αυτά περνούν. Ο κόσμος παράγει, όπως λέει ο Απόστολος Παύλος. Ο κόσμος περνά και η επιθυμία αυτού περνά. Καινούριους ουρανούς και καινούρια γη αναμένουμε, εκεί που η δικαιοσύνη του Θεού κατοικεί. Θα συνεχίσουμε την ερχομένη Κυριακή.